Πάντα στα παλιά μονοπάτια κάτι βρίσκεις. Εδώ προσέξτε, το έδαφος κάνει μια κούρπα. Προσέξτε λίγο τις πέτρες. Δεν είναι ίδιες. Εδώ σίγουρα έχουμε ένα ξέφωτο με πέτρες που ίσως κάτι έχει κρυμμένο. Και έχουμε τενεκέδες παλιούς, από λάδι, από τυριά. Είναι πολύ παλιοί. Μας ενδιαφέρει να βρούμε ένα ξέφωτο εδώ. Σε αυτά τα δύσβατα σημεία που έχουν μπουρνάρει και τέτοια κρύβονται πολλά. Το βουνό αλλάζει με τα χρόνια. Από μονοπάτι είναι. Που σε βγάζει στο ρέμα. Έχουμε πάλι πέτρες. Κονσέρβες. Και έχουμε ένα ξέφωτο εκεί. Πώς θα περάσουμε τώρα για εκεί. Έχουμε και άλλες κονσέρβες εδώ. Παλιές. Παλιές. Αυτό λέω στα βουνά και σε κάποια μέρη πρέπει να τσαλακώνεις. Βγάλτε από μέσα ανοιχτή να δω πόσο θα βουλέψετε. Προσέξτε τις πέτρες κάτω. Και άλλη εδώ. Για να βγούμε σε ξέφωτο. Προσέχετε τις πέτρες όσο μπορώ να σας τις δείξω. Θα το σταματήσω το βίντεο. Απλώς θέλω να σας δείξω, να πάρετε με το χέρι. 1, 2, 3. 1, 2, 3 εφανές. Εκείνοι δύο μαζί. Καταλαβαίνετε τι κάνουμε. Θα κοιτούσατε μέσα, θα κοιτούσατε από έξω, θα κοιτούσατε δεξιά ή αριστερά. Πού θα κοιτούσατε. Τη γνώμη σας και την άποψή σας. Εγώ θα ξεκινούσα από εκείνες τις δύο. Φαίνεται ότι είναι στηριγμένες. Και φαίνεται ότι είναι βαλμένες. Προσέξτε όμως τη διαφορά τώρα. Σας έδειξα ένα τρίγωνο. Αν σας δείξω από εκεί, έχει μία στο βάθος εκεί. Αν πάρω εκείνη με αυτή και αυτές τις δύο κάνω ένα σταυρό. Δηλαδή θα πάω μια ευθεία εδώ που φαίνεται ότι αυτές είναι βαλμένες. 2, 3, 4. Όσο μπορώ θα σας το δείξω από εδώ. Γι' αυτό καμιά φορά θέλει πολύ παρατηρητικότητα στο βουνό. Αυτά δεν είναι από τη φύση. Δεν ήρθαν και πίτρωσαν οι πέτρες εδώ. Το μέρος καθαρό. Πάνω από ποτάμι. Αυτό που σας είπα, παρατηρητικότητα, τίποτα άλλο.
Πάρουμε, τα κοιτάξουμε αυτά εδώ πέρα. Δεν πάει να πει ότι επειδή βρήκαμε κάτι. Έχουν και λίρες. Έχουμε κονσέρβες παλιές. Ντενεκέβες παλιούς. Θα σας αφήσω φιλαράκια μου, γιατί πολύ ωραία ημέρα. Έτσι λίγο να ηρεμήσουμε. Πιάστε, περπατήστε, παρατηρήστε. Θα βρείτε πολλά σημεία που έχουν ενδιαφέρον και μετά κουβαλήστε κάποια μηχανήματα. Και αυτά που λένε να σκάψει 1, 2 μέτρα και 3 μέτρα, όσοι σκάψαν τέτοια μέτρα ξέρουν τι καλό κουμάσι είναι. Σε φεύγουν όλα. Και μέσα στη ζέστη και μέσα στο κρύο και μέσα στα χιόνια. Πάρτε, σκάψτε κανένα μέτρο, θα βρείτε. Καλή συνέχεια, παιδιά.